Λιγάδας, ο Νίκος Σοφιανίδης στο 4, τη Λιγάδας και ο Σοφιανίδης είναι αθλητές από την Αλεξανδρούπολη, ο Χάρης Καρακάιδος του Ολυμπιακού στο 5, στο 6 ο Απόστολος Χρήστου, εδώ πέρα μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο ταλέντο, ήδη έχει πιάσει το όριο για το Ντουμπάι, το παγκόσμιο εφήβων και το Πόσναν, αθλητής του Γυμναστικού Συλλόγου Περιστερίου, μαθητής του Γιάννη Ορφανίδη. Ο Μιχάλης Κοντιζάς του Εθνικού στο 7, στο 8 ο Νίκος Γιαννόπουλος και στο 9 ο Ηλίας Θεοδωρίδης. Για να δούμε το Χρήστο. Πολλοί τολμούν να πούν μεγάλη κουβέντα βέβαια και πολύ πρώιμη ότι έχουμε να κάνουμε με το διάδοχο του Άρη Γρηγοριάδη. Τουλάχιστον στο σωματότυπο και στο στυλ της κολύμβησης έχει πολλά κοινά με τον Άρη, βεβαίως μέχρι να φτάσει να πλησιάσει τον Άρη Γρηγοριάδη, τον πολύ μεγάλο Έλληνα κολυμβητή, έχει πολύ δρόμο ακόμα. Θα δούμε. Ο Απόστολος Χρήστου κολυμπάει στο 6. Θα χάσει σε αυτή την κούρσα, θα χάσει στο 5 από τον αθλητή του Ολυμπιακού, τον Καρακαϊδό, εδώ ο νικητής αυτής της κούρσας.